πιο πάνω. Κάτω, τώρα θα το δείξω στο αυτοκίνητο. Τραβάς, έτσι. Λοιπόν, το αυτοκίνητο θα δείξω ότι είναι κυβέρνητο. Εδώ. Έχουμε νεκρή, να στη δείξω. Νεκρή. Έχουμε νεκρή. Δεν έχουμε τίποτα μέσα. Είμαστε σε ανηφόρα. Τράβα. Είμαστε σε ανηφόρα. Όχι, μην τραβάτε. Είμαστε ανηφόρα. Λοιπόν, τώρα δοκιμάζω με έλξη το αυτοκίνητο, το οποίο θα το σπρώξω να φύγει προς τα επάνω. Και εσείς όμως θα βλέπετε το αντίθετο. Πάμε. Το αυτοκίνητο πάει μόνο του. Απίστευτο. Δεν είστε κατηφόρα. Απίστευτο. Λοιπόν, το δοκιμάζω και πίσω πάλι. Αν το σπρώξω, αν το σπρώξω με δύναμη, ας τη Μάργαριτα να λέει, εδώ κοίτα εμένα, εάν το σπρώξω με δύναμη πίσω, το αυτοκίνητο πρέπει να πάει απέσαι στον κρεμό. Έτσι, λοιπόν, πάμε. Το αυτοκίνητο θα σταματήσει μόνο του και θα πάει πάλι προς τα πάνω. Το βλέπετε που κινείται? Απίστευτο. Άσε, μην είναι καθόλου. Και στο κότα ξέρω κάτι. Πώς? Λοιπόν, πάω πάλι δοκιμή. Πάω πάλι δοκιμή. Σταμάτα. Όχι, θα σταματήσει μόνο του. Ξεκίνα τώρα. Έλα. Ακινητοποιείται. Ακινητοποιείται. Δεν γίνεται. Ευχαριστώ. Τραβάς τα πλάτα. Δύναμη μεγάλη. Και το αυτοκίνητο γυρίζει προς τα πίσω. Γυρίζει προς τα πάνω. Λοιπόν, κύριοι, δεν σας εξηγώ τι συμβαίνει πραγματικά. Απλώς είστε πιο κοντά. Πάμε λίγο, Ιζαμπέλα. Γυρνάς αυτή τη φορά και κατεβαίνουμε σε κατηφόρα. Ευχαριστώ.